ξαφνικά σε μια νύχτα θα πρέπει να φύγετε για να γλιτώσετε. Μπροστά στον άμεσο κίνδυνο και τα επερχόμενα σύννεφα του πολέμου που απειλούσαν τη γη τους, ο πατέρας Σάββας, ένας ακλόνητος υπηρέτης του Θεού, βρέθηκε αντιμέτωπος με την επίγουσα ανάγκη να προστατεύσει το ποίμνιό του. Μέσα από αυτή την ταραχώδη εμπειρία κλήθηκε να ενστερνιστεί την πίστη του με ακλόνητη εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού και να καθοδηγήσει άλλους να βρουν παρηγοριά μέσα στις καταιγίδες του πολέμου. Με το βάρος της επικείμενης σύγκρουσης, ο πατέρας Σάββας βγήκε από το όραμα και τις σκιές του πόλεμου, αναγκασμένος να μοιραστεί τη βαθιά σοφία που απέκτησε μέσα από τις δοκιμασίες του. Μίλησε για ένα σκοτάδι που απλωνόταν πάνω από την αγαπημένη του χώρα, την επικείμενη απειλή που τους ανάγκασε να αφήσουν πίσω τα σπίτια τους και να αναζητήσουν καταφύγιο σε άγνωστα εδάφη. Ο πατέρας Σάββας μοιράστηκε το φόβο και την αβεβαιότητα που κατέλαβε τις καρδιές τους, καθώς ξεκίνησαν ένα άγνωστο ταξίδι, με μόνη πηξίδα την πίστη τους. Εν μέσω αυτής της αναταραχής, ο πατέρας Σάββας βρήκε παρηγοριά στην αδιάλακτη παρουσία του Θεού. Μίλησε για τη δύναμη που απορρέει από τη γνώση ότι ο Θεός περπατά δίπλα τους, ακόμη και μέσα στο χάος του πολέμου. Τόνισε τη σημασία της εμπιστοσύνης στο σχέδιο του Θεού, ακόμη και όταν το μονοπάτι μπροστά μας φαίνεται θολό από τα σύννεφα της αβεβαιότητας του. Αναγνωρίζοντας τις δυσκολίες που συνοδεύουν τον πόλεμο, ο πατέρας Σάββας ενθάρρυνε τους πιστούς να παραμείνουν σταθεροί στην πίστη τους, να κρατήσουν τις πεποιθήσεις τους και να στηρίξουν ο ένας τον άλλον καθώς διανύουν αυτό το δύσκολο ταξίδι. Τόνισε τη δύναμη της προσευχής, καλώντας τους πιστούς να ζητούν δύναμη, καθοδήγηση και προστασία από τον Θεό και να πρεσβεύουν για τη χώρα τους και όλους όσους πλήττονται αυτή την στιγμή από τις καταστροφές του πολέμου. Ο πατέρας Σάββας τόνισε τη σημασία της ενότητας εντός της Εκκλησίας, ως πηγή υποστήριξης, παρηγοριάς και δύναμης σε περιόδους αναταραχής και εκτοπισμού. Υπενθύμησε στους πιστούς ότι η πίστη τους δεν καθορίζεται από τις περιστάσεις, αλλά από την ακλόνητη εμπιστοσύνη τους στην πρόνοια του Θεού και τη δέσμευσή τους να αγαπούν και να φροντίζουν ο ένας τον άλλον. Ήθε εμείς, εμπνεόμενοι από το ταξίδι του πατέρα Σάββα, να βρούμε θάρρος και ελπίδα μέσα στις καταιγίδες του πολέμου. Ας εμπιστευτούμε την ακλόνητη αγάπη του Θεού, αναζητώντας παρηγοριά στην παρουσία Του και βρίσκοντας δύναμη στην πίστη μας. Σε καιρούς σκοταδιού και αβεβαιότητας, ας σταθούμε ενωμένοι, υποστηρίζοντας ο ένας τον άλλον και προσευχόμενοι θερμά για ειρήνη, θεραπεία και αποκατάσταση της αγαπημένης μας γης.